Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys με τον φίλο μου τον Θιελάρα. Δηλαδή δεν είναι το αληθινό το όνομα, αλλά είναι. Λοιπόν, πατάμε play. Ωραία, αρχίζει. Πάμε. Έχω αυτό το skin, το free skin, το Mr. Beast, το Gold Jimmy. Τώρα μου άρεσε. Δηλαδή όλοι το έχουν, αλλά υγεία τώρα. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε μέχρι να φορτώσει. Ωραία, φόρτωσε. Πάμε. Θα είναι το επόμενο λάμπρι. Πολύ ωραία. Α, όχι, δεν λάμπρι. Όχι αυτό ρε, είναι χάλος αυτό ρε. Τώρα, νάτος. Είναι εκεί και ο Θιελάρα. Αν τον είδατε. Αυτός παίζει καλύτερα από μένα γιατί παίζει περισσότερα από μένα, αλλά... Όπα ρε. Έχει καλύτερα skin. Δεν ξέρω γιατί έβαλε αυτό το skin αφού δεν είναι καν raid. Α, παίζει νόμο πιο μπροστά από αυτό. Οπα, το δύσκολο. Spiderman! Πόρε τι έκανα ρε, είμαι ο Spiderman ρε. Είμαι ο Πάμε Spiderman, τρέχα Spiderman. Μπορεί Spiderman. Θα τα καταφέρει Spiderman. Ναι, το πέρασε. Μην μου πείτε ότι έχασε. Έχασε ο Θιελάρα. Γεια σου. Εντάξει, αυτός με ακούνε, ξέρετε. Μου λάγκαρε. Α, μπορείτε να δείτε τι μου στέλνει. Οκ, το λάγκαρε. Όχι αυτό ρε, είμαι εντελώς χάλος αυτό. Δεν ξέρω καν πώς παίζετε, τι μου λέτε τώρα ρε. Eliminate κιόλας. Α, το θυμάμαι. Πρέπει... Ακριβώς έτσι παιδιά, ακριβώς έτσι. Πατάμε λίγο. Connecting. Πού είσαι ρε. Ρε Θιελάρα, πού χάθηκες. Α, να μπήκε. Ωραία. Όπα ρε. Πάμε play. Περιμένουμε τώρα να φορτώσει. Εγώ θέλω να πάρω μια κορώνα. Γιατί έλος ρε πια θέλω να πάρω κορώνα. Δεν με νοιάζει τίποτα. Θα πάρω κορώνα. Ωραία, πάμε. Αρχίζει να βρει το σχαλεία. Όχι. Ωραία, πάμε. Όχι, πάλι αυτό ρε. Πάλι. Γιατί. Όπα, πήγα τελευταία. Τι είναι αυτά ρε. Ρε τι είναι αυτά ρε. Έλεος ρε. Πρώτος πάει Θιελάρα. Πάμε Θιελάρα μπορείς. Τρέχει πρώτος άλλο. Ό,τι κάνει ο. Ρε παίζει να έχει παίξει αυτό το map 50 φορές. Θα τερματίσει ο δεύτερος. Τερμάτισα ελεύθερος. Τέλεια ρε. Πολύ ωραία, τερμάτισα δεύτερος. Πάμε Stumble Guy. 1-5-5-2 εμφανικήσεις. Πάμε. Ναι, νίκησε ο Stumble Guy. 1-5-5-2. Νίκησε. Ωραία, πάμε Stumble Guy 2-92. Γιατί έχασες. Γιατί. Πάμε, νικήσουμε. Οι δύο πρώτοι φύγαμε. Είμαστε εκεί κοντά. Μ' αρέσει που έβαλε αυτό το skin. Δηλαδή, τέλος. Πες να έχει κάπως σαν legendary κιόλας. Και έβαλε αυτό. Όχι, αυτό με σπρώχνουν συνέχεια. Να, με σπρώχνουν. Να, το είδε. Μόλις τώρα. Αφού είναι το ίδιο, γιατί πηγαίνετε σε άλλο. Όπα, πάμε. Μπράβο, φεύγει. Ωραία, όσο φεύγει. Το ίδιο είναι. Α, όχι, δεν είναι το ίδιο. Λάθος. Έλα ρε.
Άλεξ W, δεν είσαι καν W. Τι μου... Έλα. Μόνο να σπρώχνετε μπορείς. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Να παίζετε δεν μπορείς. Παιδιά, έλα. Ο Θελάρα πού είναι, έχασε. Έχασε ο Θελάρα. Ρε με σπρώχνεστε ρε. Όχι. Σπροξιάριδες. Όχι ρε. Όχι, δεν θα χάσω. Όχι σήμερα. Ναι, το πέρασα. Ο Θελάρα έχασε. Λοιπόν, πάμε. Δεν γράφει τίποτα. Κάτι έπαθε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το Rose Temple. Είναι για πρώτη θέση. Είναι για κορώνα. Άμα φανικήσω Rose Temple, μωρέ. Άμα θα πάρω κορώνα σε αυτό το βίντεο, like και subscribe, δεν με νοιάζει. Ωραία, πάμε έτσι. Ναι, πως παίζει ρε 5-5-0-10, δεν με νοιάζει πως το λένε. Πως παίζει ο άλλος ρε. Πάμε, είμαι πρώτος. Όχι ρε Γκολτζίμι, τι κάνεις ρε. Πάω πρώτος. Με έβγαλε από το πάρτι. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα σε κάνω μετά invite. Πήρα κορώνα, άντε βάσλε ρε παιδιά, like και subscribe, πήρα κορώνα. Άντε βάσλε, πήρα κορώνα. Ναι, πάμε. Γιατί είναι offline. Η Θελάρα είναι offline. Τώρα είναι online. Ωραία, έχουμε 30%, τώρα είναι online. Να, μπήκε. Μ' ακούς. Λογικά μ' ακούς. Πήρα κορώνα ρε. Δηλαδή παίζει να μ' άκουγες. Εντάξει, πάμε. Πήρα κορώνα. Το ξέρω. Πάμε, συνεχίζουμε. Ωραία, δηλαδή ο Πρέρ 1-5-5-2. Ήταν πολύ καλός, ωραίος ήταν. Καλά, επειδή απλά... μήπως ήταν μποτάκι, μήπως όλο παίχτες είναι μποτάκια. Γιατί το σκέφτηκα. Δεν είναι μποτάκια. Δεν είναι μποτάκια. Υπάρχουν και κάποιοι Russell 5-5 ξύνεσαι ρε. Γιατί ξύνεσαι. Εντάξει, πάμε, ο Θελάρα έχασε. Μην πείτε ότι έχασε. Όχι, δεν έχασε. Όπα ρε. Δεν θα χάσεις. Πήρε και καινούριο. Θα σας κλάσω ρε. Με σπρώξενε. Σε παρακολουθάω. Να βλέπετε τι ωραίο skin που έχει. Έχει ωραίο skin. Τώρα έβλεπε το ωραίο. Νίκησες, πολύ ωραία. Πάμε, συνεχίζουμε. Ο Κριστιάνο Βάλντο στη μέση. Όχι. Ρε Θελάρα, θα νικήσεις, δεν με νοιάζει. Ρε τι κάνεις ρε. Έμεινε ο μόνος πάνω. Θα νικήσει. Τι ήταν αυτό ρε. Ρε πως έχασαν NCR. Ρε Θελάρα, πως νίκησες έτσι. Θα πάρει κορώνα παιδιά. Θελάρα, την προηγούμενη φορά βγήκες πρώτος. Θυμάσαι. Πάμε Θελάρα. Πάμε Θελάρα.
Πάμε, Λάρα. Τι κάνεις. Πάμε. Αφού πάρει κορώνα, γράφετε comment και... Ναι, γράφετε comment. Όχι ρε Λάρα. Όχι. Τι κάνεις ρε. Σε πέρασε ένας πιγκουίνος και ένας... Και ο player 1-5... Όχι, δεν είναι ο player... Δεν χάνεις. Δεν γίνεται αυτό. Εντάξει, βγήκες δεύτερος και αυτό καλό είναι. Εγώ πόκασα στο πρώτο round, εντάξει. Κοντά ήμουν, ναι, πολύ κοντά ήσουν. Πάμε, συνεχίζουμε. Ήσουν πάρα πολύ κοντά. Σε πέρασε ένας πιγκουίνος. Εντάξει, απλά δηλαδή παίζεις από υπολογιστή, γι' αυτό μπορεί να είναι λίγο πιο δύσκολο. Από εκεί τώρα δεν ξέρω. Γιατί εγώ δεν παίζω από υπολογιστή όπως μπορείτε να δείτε. Ωραία, πάμε, συνεχίζουμε. Όπα, μου λάγκωρε. Έτσι, ελάτε, τελευταίο round και τελειώνει το βιντεάκι, εντάξει. Πάμε, παιδιά. Παιδιά, φανικήσουμε εδώ. Είμαι βασιλιάς. Περπατάω πάνω σε κεφάλαια. Πού είναι τα κεφάλαια σας, ρε? Τα ξεχάσατε σπίτι. Το περνάμε. Φιελάρα, το περνάμε αυτό. Όχι, ρε Σιμών. Γιατί? Πάμε. Τι είναι αυτά, ρε? Όπα, λάγκαρα μια. Όχι έτσι. Παίζει να χάσω τώρα. Ή όχι, δεν θα χάσω. Φιελάρα, πού είσαι? Πού χάθηκες, ρε? Γιατί είσαι τόσο πίσω? Εντάξει, δεν πειράζει. Αυτό είναι το τελευταίο round που παίζουμε και μετά κλείνει το βίντεο, εντάξει. Λοιπόν, πάμε να συνεχίζουμε. Όχι πάλι λαβαλάν, γιατί δεν μ' αρέσει καθόλου. Όλοι σπρώχνονται εδώ. Πάμε παιδιά. Θα νικήσουμε. Αν θα ξαναπάρω κορώνα, δεν ξέρω, κάντε ό,τι θέλετε. Πάμε, συνεχίζουμε. Έμεινα πίσω στην αρχή επειδή δεν μπορώ να το διαβάσω. Επειδή δεν μπορείς να το διαβάσεις. Είμαι τόσο επιτυμένος. Λυπάμαι. Γιατί δεν πρόλαβα να το διαβάσω. Στέλνει κάτω και οι άλλοι. Γιατί τότε που δεν έβγαζα επειδή μου λάγκαρε. Πολύ ωραία. Τώρα το είδα. Εντάξει, και εμένα μου λάγκαρε πολλές φορές. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Πώς θα πάω εκεί? Όχι ρε. Όχι. Χάσαμε, παιδιά. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι το τελευταίο που παίξουμε. Εγώ βγαίνω από το πάρτι, να ξέρεις. Όχι. Γιατί έχει διαφημίσεις στο Stumble, αυτός παρακολουθεί. Παίρνουμε το legendary πράγμα. Ultra Guy. Πολύ ωραία. Αν θα πάρω όλο το Stumble, θα πάρω όλο τον Ultra Guy. Σαν τον Ultra Guy. Δεν είναι άλλο Ultra Guy, γιατί ρε. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα παίζουμε Stumble Guys. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Παιδιά. Ή όχι τώρα. Παιδιά, πάμε. Ένα wheel. Αυτό πώς λέγεται. Το Super Wheel 1 και το Super Wheel 2. Πάμε το Super Wheel 1, γιατί είναι το πρώτο. Είναι κάτι καλό, έπρεπε.
Το μου ultra guy πάλι. Το μου ultra guy. Παιχνίδι, με ακούς. Το ultra... ναι, σίγουρα, πότε με ακούει ρε. Αν θα με ακούσει κάποτε. Λοιπόν παιδιά, σήμερα παίζουμε Stumble Guys. Άντε, bye.